Έτσι. Δεν το σηματάκι αυτό από μπροστά, αλλά θα κοιτάς αυτή τη γραμμή, σε αυτό το ύψος που μια χαρά είσαι. Θα έρθει συνοδός ασφαλείας, αν θες την ενεργοποιήσεις, δεν κάνεις κάτι. Θα κουμπίσεις με το προηγούμενο κύριο, θα λάβεις τη φλόγα. Πας στον επόμενο, κάνεις την ίδια κίνηση που δίνεις τη φλόγα, στην πηγαίνεις όμως και τέλος. Εντάξει. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία και άμα θες έλεγχες στην Τελεδή. Εντάξει. Έγινε, ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάμε πίσω το πανάκι. Εδώ με τα ανιψάκια. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Χαμός εδώ. Πώς είστε? Τρομερή εμπειρία. Μας δώσαν και ένα αναμνηστικό να κάνουμε unboxing Περίμενε. Ξανά. Olympic. Ω. Τι λες ρε φίλε? Τι έχει μέσα? Ωρε φίλε, μετάλλιο. Αναμνηστικό. Απίστευτο. Κάθε φορά γνωρίζοντας ότι η Ολυμπιακή Λαμπαδοδρομία αποτελεί μια μοναδική ευκαιρία να προβάλλουμε διεθνώς τη χώρα μας και να υπενθυμίσουμε σε ολόκληρο τον κόσμο ότι εδώ στην Ελλάδα γεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Όμως καμία διοργάνωση τέτοιους κλίμακας δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί χωρίς συνεργασία, αφοσίωση και υποστήριξη. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, η οποία είναι η Toyota, η Petrogas, η Ελλήν, η Delta ISO, την Κοτσόβολο, την Kiko Μιλάνο,
τη Μέρη Κατράντζου που έχει κάνει τα εκπληκτικά ρούχα, την Asian Greek Scandal, την Coca-Cola και την Άντα. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Δήμο Σερών, η οποία μας έχει εκπλήξει και μας έχει δώσει μια πολύ ωραία τελετή, μας έχει γεμίσει η αγάπη του κόσμου που δεχτήκαμε εδώ.